Πάμε. Αυτή τη στιγμή Ναι. νιώθω Ναι. σαν τα αρκουδάκια που προσπαθείτε να τα πάρετε μέσα με τη ζαγκάνα, ρε φίλε. Έτσι ακριβώς νιώθω, έτσι ακριβώς νιώθω. Δείχνετε δίευρα, δείχνετε... Δεν μπορείτε να το πάρετε. Το αρκουδάκι, ναι. Αρχίρι, το αρκουδάκι. Πες, είμαι το αρκουδάκι σου, πες. Πες μου λίγο. Είμαι το αρκουδάκι σας. Πες λίγο, ξανά. Πες λίγο ξανά. Πες λίγο. Πες το. Πες λίγο. Περίμενε. Κάτσουμε. Να το συζητήσουμε. Κιάμο, άκου μια δηλώση Κιάμο, άκου λίγο. Λοιπόν, παιδιά, Βάλε νιώθω... πώς. Θα μου Βάλε. κάνω στα γένια. Βάλε. Όλη η βοηθεία μου είναι. Ναι, βάλε. Λέγε. Ήταν ηλίθιο. Λέγε. Λοιπόν, Είμαι το αρκουδάκι σας πες, ναι. Πώς το σβήνεις ρε μαλάκα εσύ. Λέγε. νιώθω Ναι. σαν τα αρκουδάκια που είναι μέσα στο μηχάνημα και προσπαθείτε να τα πιάσετε. Αργύρι. Αλλά επειδή εγώ είμαι δύσκολο αρκουδάκι, δύσκολα θα τα πιάσετε. Αρκουδάκι λιμό αρκουδάκι. Βάλτε εδώ, βάλτε εδώ και Κιάμο, μπορεί να πιάσεις κάτι. Κιάμο φέρε 2 ευρώ. Παίρνουμε το φωτοπλέ, παίρνουμε το φωτοπλέ. Το φαγε. Το αρκουδάκι είναι λιμό. Από σήμερα δηλώνουμε. Μισό. Ένα πράγμα θα σε πω. Αλφα, μη, εύσιλον, τάφα, αλφα. Τρίγλια. Όσοι μπαλάκες. Παιδιά, το παιδί είναι ποδοσφαιριστής, δεν μπορεί. Λοιπόν, επειδή είμαι ποδοσφαιριστής, δεν ξέρω σε ποια κάμερα να κοιτάξεις. Είμαι ποδοσφαιριστής. Αυτό. Δήλωση, παιδιά. Όποιος μπασκεμπολίστας έχει τα αρχίδια, είμαι εδώ. Είσαι το αρκουδάκι μου λέγε. Πες λίγο τι είσαι. Είμαι το αρκουδάκι σας. Θεού Μάρκα.